Γιατί είναι μαλάκα και κλείψες μου τα σουγκάρικα μέσα από το χαράδι. Και κλείβω το σύστημα. Γιατί ρε, μαλάκα μας πούς το λεφτά μαλάκα και δεν ξετοιμάσετε. Γιατί άμα το σκοπού πέτρε, τη στήτη μαλάκα. Έλα, ρε, να μου κάτι να σου πέρα φωνές με το. Και αυτό μου άμα την πεζούρα, και οι άντρες του στούρους τα μου έκανε, δεν με ρωτάνε μου, τι βγάλε μου, τι βγάλε μου τηλεφώνη. Κάτε εγώ μαλάκα καγιόνες, τι σπάσα μαλάκα και σώμα. Έλα, να σπάσω με το νερό μαλάκα έτσι. Δεν με ρωτάνε, δεν με ρωτάνε. Κάμε στην πάρτινα. Τι δεν μαλάκα. Ρε μαλάκα, μένα μιλάς μαλάκα. Πάσω μαλάκα. Έλα. Κάμαρα Δημήτρη, κάνε πληρώτηκα ρε. Δημήτρη, ποιος έχει λεφτά, δεν πάει μεροκάμα σήμερα. Εγώ πήγα μεροκάμα από Δημήτρη, του λεφτά ανίταγκο. Πήγε και είδε την καθαρίδα 200 καμάρια. 200 καμάρια. Έλα ρε του μούτρι, σηκωτώ και τηλεφώνηκα ρε. Θα μου δώσει εμένα μεροκάμα μου ρε που χρωστά σήμερα ρε. 700 ευρώ ρε. 750 ρε. Για το τόκο ρε. Έλα τι τα καμάτα αυτά, καμάτα αυτά. Είσαι μαλτούρα σε που πίσω, πλάκα. Τι του γουέντι. Καποδία.